Η Microsoft αλλάζει με δυναμικό τρόπο τους κανόνες του παιχνιδιού εξαγοράζοντας την Activision Blizzard, μία από τις εταιρείες κολοσσού στον τομέα των βιντεοπαιχνιδιών με γνωστούς τίτλους όπως το Call of Duty, το Candy Crush και το Warcraft. Σύμφωνα με τον Σατία Ναντέλα, πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της Microsoft, τα παιχνίδια είναι η πιο δυναμική και συναρπαστική κατηγορία ψυχαγωγίας σε όλες τις πλατφόρμες. Επενδύουμε σε παγκόσμιας κλάσης περιεχόμενο για μια νέα εποχή παιχνιδιού που φέρνει παίκτες και δημιουργούς μπροστά και κάνει το παιχνίδι ασφαλές, περιεκτικό και προσβάσιμο σε όλους. Η συμφωνία αναμένεται να αγγίξει τα 64 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά θα ολοκληρωθεί μέσα σε διάστημα 18 μηνών κατά το οικονομικό έτος 2023. Διάστημα μεγάλο, αν αναλογιστεί κανείς και τις εκκρεμότητες της Activision με τις καταγγελίες για σεξουαλική παρενόχληση και τις σημαντικές ανισότητες στις αμοιβές των υπαλλήλων.